Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Σήμερα έχουμε για μια ακόμα φορά τη χαρά να φιλοξενούμε τον αγαπημένο μας κύριο Ιωάννη Μπαλτζόη, πρόεδρο του Ελισμέα, αντιστράτηγο εν αποστρατεία. Καλώς ήρθατε, χαρά μας για μια ακόμα φορά. Και εγώ, η δική μου χαρά είναι, ίσως θα έλεγα περισσότερο από τη δική σας, που σας βλέπω όλους μαζί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μας. Θα ξεκινήσουμε από αυτό που είστε πολύ καλός, στο να μας δίνετε αισιόδοξα μηνύματα. Ακούμε πολύ συχνά στο δημόσιο λόγο πόσο σημαντική είναι η Τουρκία, πόσο απαραίτητη για την αρχιτεκτονική ασφαλεία της Ευρώπης. Εμείς θέλουμε να μας πείτε γιατί είναι η Ελλάδα η χώρα που δικαιούται να έχει αυτό το ρόλο. Ποια είναι τα επιχειρήματα που θα πρέπει εμείς να αντιτάξουμε, ώστε να είμαστε ο καθοριστικός απαραίτητος παράγοντας για τη δυτική αρχιτεκτονική σήμερα? Το πρώτο είναι η γεωγραφία. Δεν είναι μόνο η Τουρκία που έχει στρατηγική σημασία θέση και συνορεύει με κάποια κράτη τα οποία ενδιαφέρουν τη Δύση και στη Μέση Ανατολή. Η Ελλάδα ελέγχει το Αιγαίο. Γι' αυτό κάνει έτσι η Τουρκία. Ελέγχοντας το Αιγαίο, ελέγχει την μεγαλύτερη εμπορευματική οδό της παγκοσμίου νήσου. Η παγκόσμια νήσου είναι Ευρώπη, Ασία και Αφρική. Άμα δούμε λοιπόν το κέντρο της παγκοσμίου νήσου είναι η Μεσόγειος. Και το κέντρο του κέντρου είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Άρα το ίδιο τα λέει και ο Κώστας ο Γρήβας και ο Γιάννης ο Μάης αυτά. Λοιπόν, ελέγχοντας λοιπόν την εμπορική οδό Αιγαίο που πηγαίνει είτε προς τα άλλα δύο choke points όπως λέγεται, δηλαδή προς το Σουέζ και προς το Γιβραλτάρ, αντιλαμβανόμαστε λοιπόν την αξία. Γι' αυτό κάνουν έτσι και θέλουν το μισό Αιγαίο. Να μην το έχει η Ελλάδα να το ελέγχει, γιατί είναι υψής της γεωπολιτικής αξίας. Λοιπόν, το πρώτο θέμα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι η Ελλάδα πάντα βρέθηκε στην ίδια πλευρά με τους συμμάχους. Μαζί πολεμήσαμε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εν αντιθέσει με την Τουρκία που στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν αντίθετη από τους συμμάχους και στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν ο επιτίδιος ουδέτερος. Η επιτίδια ουδέτερος χώρα, η οποία στο τελευταίο μήνα, ένα-δύο μήνες μπήκε στον πόλεμο. Άρα λοιπόν και φυσικά δεν είναι τόσο αξιόπιστη. Βλέπουμε η Τουρκία λειτουργεί η πολιτική της σαν εκρεμές, δεξιά, αριστερά, ανάλογα με τα συμφέροντά της. Η Ελλάδα είναι σταθερά προσελωμένη, θα έλεγα τη λέξη δεδομένη, αλλά δεν μ' αρέσει να τη λένε. Λοιπόν, δεν θέλω να είμαστε δεδομένοι, ότι είμαστε φίλοι και σύμμαχοι, ναι. Λοιπόν, το δεδομένος είναι άσχημη έκφραση και δεν περιποιεί τιμή σε αυτόν ο οποίος το λέει στο σύμμαχο. Πρέπει στο σύμμαχο μας λοιπόν να λέμε αυτά τα οποία μπορούμε να κάνουμε, ότι θα είμαστε μαζί τους, δεν θα τους κοροϊδέψουμε, δεν θα τους πουλήσουμε ποτέ και όπως σας είπα, το πρώτο, η γεωπολιτική μας θέση με τα νησιά, το αρχιπέλαγο, στο οποίο ελέγχουν τα πάντα. Ο ενεργειακός παράγοντας δεν είναι κάτι, ειδικά στην παρούσα στιγμή, αρκετά υπέρ μας σε σχέση με την Τουρκία, για την Ευρώπη θέλω να πω? Και πολύ καλά κάνετε που το θέτε, διότι πραγματικά εμείς μέχρι πριν από λίγο καιρό ομνίαμε και προσκυνούσαμε στην πράσινη ενέργεια και στα πράσινα άλογα. Και επειδή πράσινα άλογα δεν υπάρχουν, λοιπόν και πράσινη ενέργεια δοκιμάσαμε, αλλά δεν είναι έτοιμη προς το παρόν η ανθρωπότητα να είναι αυτάρκης και να μπορεί να λειτουργήσει μόνο με πράσινη ενέργεια. Γι' αυτό λοιπόν επανήλθε πάλι το δόγμα Τραμπ, drill baby drill. Άρα λοιπόν η Ελλάδα έχει κοιτάσματα υδρογοναθράκων. Έχει, λένε οι επιστήμονες. Εγώ δεν είμαι γεωφυσικός να ξέρω τι γίνεται, αλλά για να έρχονται ιδίως τώρα οι δύο μεγαλύτερες αμερικανικές εταιρείες, η ExxonMobil και η Chevron, και να παίρνουν τα οικόπεδα νοτίως της Κρήτης, σημαίνει ότι κάτι ξέρουν περισσότερα από εμάς αυτοί. Αν μη τι άλλο, ο Τραμπ είναι στο τραπέζι των συζητήσεων και στο δημόσιο λόγο μόνιμα και τις τελευταίες μέρες είναι λόγω των δασμών που επέβαλε. Ποιες θεωρείτε από στρατηγικής άποψης, γιατί από γεωοικονομικής και οικονομικής τα ακούμε κάθε μέρα, από στρατηγικής άποψης ποιες θα είναι οι συνέπειες αυτών των εξαγγελιών Τραμπ και μήπως ενδεχομένως θα μπορούσαν να αποτελέσουν και ευκαιρία για μας, στην Ελλάδα τουλάχιστον? Η Ελλάδα δεν θα υποστεί και κάτι το φοβερό με αυτές τις εξαγγελίες του Πρόεδρου Τραμπ. Δηλαδή, εμάς στην Αμερική πηγαίνανε λάδι, πήγαινε το λάδι, πήγαιναν κάποια προϊόντα όπως η φέτα κλπ. Δεν είναι τόσο σημαντικά. Είναι μερικά εκατομμύρια δολάρια, αλλά δεν είναι τόσο σημαντικό όπως για άλλες χώρες, όπως είναι χάρη την αυτοκίνητη βιομηχανία της Γαλλίας και της Γερμανίας. Άρα λοιπόν οι συνέπειες που θα αντιμετωπίσουμε δεν είναι φοβερές. Μπορούν να ανταποκριθούν. Ή εν πάση περιπτώσει οι Έλληνες της Αμερικής θα πληρώσουν και λίγο παραπάνω για να πάνε τη φέτα, να πάρουν το ελληνικό λάδι.
Στην παγκόσμια οικονομία, δεν είμαι οικονομολόγος, διαβάζοντας όμως, φαίνεται ότι τουλάχιστον για την Αμερική, όπως βλέπουμε τον πρόεδρο Τραμπ να τα υπογράφει σε δημόσια θέα, έξω στον κήπο των Ρόδων, εκεί στο Λευκό Οίκο, λοιπόν, για την Αμερική είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λένε οι οικονομολόγοι ότι θα έχει κέρδος η Αμερική 6 με 7 τρισεκατομμύρια το χρόνο. Και έρχεται ο Τραμπ και τι λέει για το λαό του? Λέει ότι από αυτά, λέει, θα δώσουμε για το χρέος, πληρώνουμε 1,2 τρισεκατομμύρια σε φόρους για να εξυπηρετούμε το χρέος που έχουμε και τα υπόλοιπα θα πάνε στον κόσμο. Δηλαδή θα σας μειώσουμε τη φορολογία. Και είχαν κάποια παραδείγματα, ένας που πλήρωνε, να υποδέσουμε $50,000 φόρο, θα φτάσει λέει 15 με 20. Είναι σημαντική η μείωση. Για την Ευρώπη τώρα. Για την Ευρώπη η Αμερική και ο πρόεδρος Τραμπ την έχει χαρακτηρίσει ως λέμαργοι, ότι μας εκμεταλλευτήκατε κλπ. Διότι όταν η Ευρώπη βάζει 30% φόρο στα προϊόντα της Αμερικής και η Αμερική 0, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια ανομιμορφία. Υπάρχουν χώρες, όχι στη Μέση Ανατολή, στην Άπο Ανατολή, που έχουν φορολογία στα αμερικανικά προϊόντα 90%. Δεν το ήξερα εγώ αυτό. Παραδείγματος χάρη το Βιετνάμ, Μιανμάρ και αυτές έχουν 90%. Το πληρώνουν στη διπλάσια τιμή. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι όλα αυτά θα τα αλλάξουν. Και από ό,τι λένε οι οικονομολόγοι, ναι, τώρα πέφτουν κάποια χρηματιστήρια, αλλά μετά θα υπάρχει άνοδος. Να δούμε. Αυτά είναι από τα λίγα οικονομικά που ξέρω, που έχω διαβάσει. Κατά κύριο λόγο, τη στρατηγική προέκταση του οικονομικού ζητήματος θα θέλαμε να μας εξηγήσετε. Δηλαδή, αλλάζουν οι σχέσεις, αλλάζει η θέση των χωρών, ιδίως των χωρών που δεν έχουν τόσο ανεπτυγμένη βιομηχανία. Όλα θα αλλάξουν. Αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με πολλούς αναλυτές, και Αμερικανούς και Ευρωπαίους, έχουμε μια τρομακτική αλλαγή σε όλο τον πλανήτη. Δηλαδή, ο Τραμπ έρχεται σαν, ας πούμε, ένας σεισμός, ο οποίος ταρακουνάει όλο τον πλανήτη και θα τον βάλει σε νέα δεδομένα. Για τους Αμερικανούς, από ό,τι λένε, είναι αυτό το οποίο θα θέλανε. Δεν υπάρχει Αμερικανός πολίτης να διαμαρτύρεται αυτή τη στιγμή για τη φορολογία των προϊόντων των ξένων που μπαίνουν μέσα στη χώρα. Για τους άλλους, ναι, σε ορισμένες χώρες οι οποίες έχουν προβλήματα κλπ. Θα υπάρξουν δηλαδή δυσάρεστες εκπλήξεις σε ό,τι αφορά το εμπόριό τους. Αλλά από εκεί και πέρα πιστεύω κάποια στιγμή το σύστημα θα σταθεροποιηθεί, όπως λένε οι οικονομολόγοι που ξέρουν καλύτερα. Δηλαδή θα βρει την ισορροπία του και θα συνεχίσει μετά, λέει, να ανεβαίνει. Δεν ξέρω πώς θα γίνει αυτό, αλλά κάπως έτσι λένε οι αρμόδιοι. Ας το αποδεχτούμε. Πάμε στο αντικείμενό σας επακριβώς. Ναι. Για το νέο μας εξοπλιστικό, θα θέλαμε να μας πείτε την άποψή σας. Ακούσαμε τις εξαγγελίες του ΙΠΕΘΑ, ακούμε την προοπτική να δημιουργηθεί και ο αμυντικός στόλος, ακούμε και τις προοπτικές για το ΕΛΚΑΚ. Η δική σας αντίληψη είναι ότι αυτά τα πράγματα είναι εφικτά και προς τη σωστή κατεύθυνση ή θα έπρεπε κάτι να είναι διαφορετικό? Οι εξαγγελίες είναι προς τη θετική κατεύθυνση. Το ότι η χώρα θα πρέπει να εξοπλιστεί καλύτερα, το ότι η χώρα θα πρέπει να διορθώσει και να καλύψει τα κενά που έχει, βεβαίως. Στο θέμα της άμυνας σε κάποια νέα δεδομένα του σύγχρονου πολέμου, εκεί έγινε εξαγγελία και μάλιστα την ονομάσαν εμβληματική αυτή την εξαγγελία για τον περίφημο Θόλο, ο οποίος πήρε την κωδική ονομασία η ασπίδα του Αχιλλέως. Γιατί πήρε την ασπίδα του Αχιλλέως? Είναι σαν ασπίδα. Θα προστατεύει, λέει, τα νησιά μας και τον υπηρετικό χώρο. Αυτό το πλέγμα των οπλικών συστημάτων τα οποία θα μπουν για να προστατεύουν την Ελλάδα θα συνδυαστούν με το ήδη υπάρχον σύστημα. Είναι ένα project το οποίο θα στοιχήσει περίπου 2,8 δισεκατομμύρια, εκτιμώ θα είναι παραπάνω. Αλλά πριν σας πω για τον ασπίδα του Αχιλλέως, επιτρέψτε μου να πω το εξής. Είναι θετικά όταν τα ανακοινώνεις. Ποιο είναι το θέμα, ο προβληματισμός? Αν θα υλοποιηθούν αυτά στην πορεία. Ποια είναι η εκτίμησή σας γι' αυτό? Αρκετά θα υλοποιηθούν, δεν ξέρω αν θα υλοποιηθούν όλα. Δηλαδή κάποια πράγματα φαίνονται ότι μπαίνουν σε μια σειρά. Αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι θα υλοποιηθούν όλα. Ίσως να επικαλεστούν και κάποιες οικονομικές ανάγκες στη χώρα. Δεν είμαι σίγουρος. Μακάρι να υλοποιηθούν αυτά που έχουν εξαγγείλει. Προχθές ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Άμυνας δεν ήταν συγκεκριμένοι τι θα γίνει. Μας είπαν 12ετές πρόγραμμα, 25 δισεκατομμύρια, που σημαίνει
περίπου 2 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο για εξοπλισμό, όχι για αμυντικές δαπάνες. Δηλαδή, όχι ο προϋπολογισμός του Υπουργείου Άμυνας, γιατί ο προϋπολογισμός του Υπουργείου Άμυνας είναι παραπάνω. Έχουμε λειτουργικές ανάγκες, μισθούς και τέτοια πράγματα. Για εξοπλισμούς. 2,1 περίπου δισεκατομμύρια το χρόνο. Είναι καλό ποσό. Γιατί παλαιότερα είχαμε 0. Πριν από 15-20 χρόνια και φτάναμε να έχουμε 400 εκατομμύρια, 430 κλπ. Άρα 2,1 είναι καλό το ποσό. Επανέρχομαι στο Θόλο, την ασπίδα του Αχιλλέως. Να πούμε λίγο Όμηρο, στην Ιλιάδα που το λέει. Λοιπόν, όταν σκοτώθηκε ο Πάτροκλος, ο Έκτορας πήρε και την ασπίδα που την είχε δώσει ο Αχιλλέας στο φίλο του, τον αγαπημένο του φίλο. Και τότε ζήτησε από τον Θεό Ύφεστο να του κάνει μια νέα ασπίδα, ακόμα πιο καλή κλπ. Η οποία έχει 5 στρώσεις, 5 κατασκευασμένοι ειδικά. Λοιπόν, και αυτό το πρόγραμμα το δικό μας έχει 5 ας το πούμε δυνατότητες. Είναι αντιαεροπορικό, αντιβαλιστικό, είναι εναντίον πλοίων, είναι εναντίον drones, είναι εναντίον υποβρυχίων και είναι και ένα πέμπτο το οποίο δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή και αυτό το λέω γιατί είναι ακριβώς όπως έκανε η ασπίδα του Αχιλλέως σύμφωνα με την Ιλιάδα, όπως μας αναφέρει ο Όμηρος. Είναι καλό, αλλά το βλέπω πάρα πολύ δύσκολο να υλοποιηθεί, γιατί έχουμε πολύ μεγάλο εύρος, δεν είμαστε σαν το Ισραήλ, το Ισραήλ είναι πολύ μικρότερο από εμάς και προστάτευε πόλεις. Εδώ εμείς πρέπει να προστατεύουμε από το Βόρειο Εύρο μέχρι το Καστελόριζο. Θεωρείτε ότι η γενικότερη κουβέντα που γίνεται για τα εξοπλιστικά αυτή την περίοδο και στην Ευρώπη με την Λευκή Βίβλο την λεγόμενη, είναι κάτι που μπορεί, με δεδομένη την υποδομή που υπάρχει στην Ελλάδα, που στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες δεν υπάρχει, είναι κάτι που μπορεί να δημιουργήσει και οικονομικό όφελος στην Ελλάδα, πέρα από τις αμυντικές δαπάνες και τη βελτίωση, ας πούμε, της άμυνάς μας? Ναι, καλά το θέτετε. Πολύ καλή ερώτηση. Θα πρέπει να εμπλακεί και οι ελληνικές αμυντικές εταιρείες. Έχουμε πάρα πολύ καλές αμυντικές εταιρείες στην Ελλάδα, οι οποίες στην πραγματικότητα τα προϊόντα τα πουλάνε στο εξωτερικό. Επειδή έχω εργαστεί σε μία από αυτές, πάρα πολύ σημαντική και μεγάλη, που συνεργάζεται μεγάλος, θα μπορούσαμε να το εκμεταλλευτούμε. Γι' αυτό και στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Άμυνας της πατρίδος μιλάνε για 25% συμμετοχή ελληνικών εταιρεών σε κάθε πρόγραμμα. Δηλαδή, προχωράμε ένα πρόγραμμα, δεν θα γίνει τίποτε, δεν θα είναι όπως πήραμε τις φρεγάτες χωρίς να υπάρχει συμμετοχή σχεδόν καθόλου. Πήραμε τα Ραφάλ όπως είναι, κατευθείαν. Θα έπρεπε να υπάρχει και ελληνική συμμετοχή. Το καταλάβανε, φαίνεται αυτό. Άρα, μέσα σε αυτή τη φρενίτιδα επαναξοπλισμού των ευρωπαϊκών κρατών, και μπορούμε να πούμε γι' αυτό τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, καλό είναι να μπορεί να συμμετάσχει και η Ελλάδα και θα συμμετάσχει κάποιες εταιρείες, αλλά εδώ εγώ θα ήθελα με την συμβολή και την στήριξη του ελληνικού κράτους. Για τη φρενίτιδα μου επιτρέψτε να πω το εξής. Το REARM που λένε, ή SAFE, μιλάμε για 800 δισεκατομμύρια πρόγραμμα, εκ των οποίων τα 150 είναι με ένα ειδικό καθεστώς, να παίρνεις δάνεια κλπ. Είναι πολλά τα λεφτά. Και εγώ βλέπω να υπάρχει πρόβλημα. Γιατί θα πρέπει να κόψουν από άλλα προγράμματα, να κόψουν, ξέρω εγώ, από την παιδεία, να κόψουν από τις κοινωνικές παροχές κλπ. Που δεν είναι μαθημένοι οι Ευρωπαίοι να το κάνουν. Εμείς είμαστε μαθημένοι, γι' αυτό και είχαμε έναν πολύ αξιόλογο στρατό, που συγκρινόμενος με τους ευρωπαϊκούς στρατούς, θα λέγαμε ότι η Ελλάδα ήταν μια στρατιωτική υπερδύναμη. Κάποιος μπορεί να χαμογελάει τώρα που το λέω αυτό το πράγμα, αλλά θα πω κάνα δύο παραδείγματα. Δεν μπορεί η Ελλάδα να έχει 1365 άρματα μάχης και η Ολλανδία να έχει 18. Το Βέλγιο 0, η Γαλλία 222, λοιπόν, η Πορτογαλία 34. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι, και λέω, στο στρατό ξηράς, τα βαριά οπλικά συστήματα. Το ίδιο συμβαίνει περίπου και στην αεροπορία, ή μάλλον να πω, στο αρματικό δυναμικό είμαστε τρίτη χώρα του ΝΑΤΟ. Πρώτη Αμερική, δεύτερη Τουρκία, τρίτη Ελλάδα. Δεν είμαστε πυρηνική δύναμη όπως είναι η Γαλλία, παραδείγματος χάρη, αν και η Βρετανία είναι πυρηνική δύναμη, αλλά τα δανείζει τα όπλα στα υποβρύχια Trident που έχουν αυτό, τα δανείζει η Αμερική. Να δούμε. Παραμένουμε ακόμα σε αυτή τη θέση στο ΝΑΤΟ. Ναι. Παραμένουμε στο αρματικό δυναμικό. Στο αεροπορικό δυναμικό είμαστε 5η-6η. Εδώ να πω κάτι. Οι αεροπόροι μας, παραδείγματος χάρη, αυτό είναι πρώτοι στο ΝΑΤΟ. Συνεχώς κάθε χρόνο βγαίνουν πρώτοι. Να πω για τους τεθωρακισμένους που είμαι τεθωρακισμένος. Κάθε χρόνο γίνεται στην Ξάνθη ένας διαγωνισμός αρμάτων. Και βγαίνουμε με τους Αμερικανούς. Και βγαίνουμε πάντα πρώτοι.
Πριν παίρναμε και μερικά βαλκανικά κράτη που ήταν στο ΝΑΤΟ. Αλλά ήταν τόσο μεγάλη η διαφορά και λένε οι Αμερικανοί, άστος αυτούς δεν αξίζουν. Μόνο εμείς οι δυο θα συναγωνιζόμαστε. Και βγαίνουμε συνεχώς πάντα πρώτοι. Άρα είναι ένα θετικό μήνυμα αυτό και οι Αμερικάνοι έρχονται με εμάς να κάνουν ασκήσεις. Αυτό είναι πάρα πολύ αισιόδοξο και μας κάνει και αισθανόμαστε πολύ ασφαλείς. Αλλά εφόσον είναι αυτό το δεδομένο και είναι γνωστό, από ό,τι καταλαβαίνω είναι δημόσιο δεδομένο. Γιατί δεν είναι η Ελλάδα ο απαραίτητος στην ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική ασφαλείας που ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που έχει τα γνωστά θέματα με την Κύπρο, που είναι σαφές γιατί είναι τόσο καλά εξοπλισμένη η Ελλάδα. Αυτό πώς να το εξηγήσουμε και πώς μπορεί να υπερβούμε αυτό το εμπόδιο στην Ευρώπη, δηλαδή να πάμε σε μια ενιαία εξωτερική πολιτική έμπρακτη, όχι μόνο κατ' όνομα. Πολύ καλή ερώτηση. Για σκεφτείτε, γιατί. Μας χρειάζονται. Μας χρειάζονται. Έχουμε σημαντική θέση. Έχουμε σημαντική θέση. Είμαστε πάρα πολύ καλοί. Είμαστε πάρα πολύ καλοί. Έχουμε ένα μειονέκτημα. Έχουμε βέβαια εδώ, σε ό,τι αφορά το στρατό, έχουμε λειψανδρία. Εδώ πρέπει να αλλάξει το όλο δόγμα, να γίνει θητεία 18 μηνών τουλάχιστον, να μπορεί να είναι πραγματική θητεία. Λοιπόν, και θα σας εξηγήσω γιατί. Να πάνε από τα 18 στο στρατό, να δώσουν εξετάσεις στο πανεπιστήμιο, κρατάνε τη θέση τους να περάσουν και μόλις τελειώσουν μετά από ένα χρόνο, 1,5 χρόνο, να πάνε να σπουδάσουν όσο θέλουν, να πάρουν 100 μεταπτυχιακά και 50 διδακτορικά, διότι δεν μπορεί να σου δίνει ο στρατός μια αναβολή για 5 χρόνια, να το κάνεις 7-8 και τελικά να άρχισε 35-40 χρονών ή καθόλου. Έχουμε δηλαδή αυτή τη στιγμή γύρω στις 45-50 χιλιάδες φυγόστρατους που είναι στο εξωτερικό ή δεν ξάρχονται στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να γίνει μια αναδιαμόρφωση των ενόπλων δυνάμεων, να έχουμε στρατιώτες και από εκεί και πέρα το πολιτικό προσωπικό της πατρίδος μας να αποφύγει αυτά τα φοβικά σύνδρομα που το διακατέχει, να μην δείχνει δουλική στάση απέναντι στους συμμάχους, να μην βγαίνει ο πρωθυπουργός της χώρας και μπροστά στον πρόεδρο της Αμερικής να λένε εμείς είμαστε δεδομένοι. Λοιπόν, και επίσης να διαμαρτύρεται, να διεκδικεί τα δικαιώματά του. Δεν μπορεί να καλούν την Τουρκία στο Λονδίνο ή στο Παρίσι να συζητήσουν για την Ευρώπη, ασχέτως αν θα συμφωνήσουμε ή όχι. Δεν σε καλούν όμως και καλούν την Τουρκία και θέλουν να την βάλουν από την πίσω πόρτα. Και η Ελλάδα να μην διαμαρτύρεται. Δεν πρέπει να ξεκώσει τον κόσμο. Γιατί δεν μας καλείτε? Να το διεκδικήσουμε αυτό το πράγμα. Δεν το διεκδικούμε και όταν δεν διεκδικείς κάτι δεν θα στο δώσει ο άλλος έτσι. Έτσι όπως το περιγράφετε, με το δεδομένο κόσμο που είμαστε σήμερα, που από τη μία έχουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες να τα βρίσκει σιγά σιγά με τη Ρωσία, την Ευρώπη όμως να έχει πολύ πιο εχθρική στάση πλέον. Ακριβώς. Την Ελλάδα με τα γνωστά προβλήματα με την Τουρκία, την Ευρώπη όμως να αρχίζει να αγκαλιάζει την Τουρκία. Την Ευρώπη να έχει έλλειψη σε ενέργεια, η Ελλάδα ξαφνικά να δέχεται μεγάλο ενδιαφέρον από τις αμερικάνικες εταιρείες. Είδαμε για τα οικόπεδα νότια της Κρήτης και για αναβίωση ενδεχομένως του EastMed. Η δική μας η πραγματική θέση στον κόσμο σήμερα, ποια είναι? Δεν βάλατε πολλά, να τα πούμε λίγο ξεχωριστά. Πρώτα με την Ευρώπη. Τι κάνουν αυτοί? Αυτή τη στιγμή βλέπω κάποιους πολέμαρχους να αρκίσουν στην Ευρώπη, όπως είναι ο Μακρόν, όπως είναι ο Στάρμερ στην Βρετανία, κάποιοι ηγέτες με χαμηλά ποσοστά δημοφιλίας. Άμα δείτε, είναι φοβερά τα ποσοστά δημοφιλίας, δηλαδή προς το χειρότερο εννοώ. Βλέπω μια Γερμανία η οποία έχει εξαγγείλει επανεξοπλισμός για 500 δισεκατομμύρια στα 10 χρόνια, που σημαίνει 50 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο. Και εδώ σε μια άλλη εποχή, σε μια άλλη περίοδο θα μας έπιανε σύγκριο. Όποτε επανεξοπλίζεται η Γερμανία, τι έχουμε? Έχουμε την αναβίωση ενός Ράιχ, του Δευτέρου, του Τρίτου Ράιχ, τώρα πάμε για το Τέταρτο Ράιχ. Και ένα παγκόσμιο πόλεμο. Δεν μιλάει κανένας, δεν ενδιαφέρεται κανένας. Λοιπόν, εγώ βλέπω λοιπόν αυτούς τους πολεμοχαρούς νάρκισσους που θέλουν να συνεχιστεί ο πόλεμος και από την άλλη μεριά θέλουν να βάλουν τους λαούς τους σε έξοδο να πάρουν οπλικά συστήματα. Γιατί? Διότι έχουν το ψευδεπίγραφο επιχείρημα ότι η Ρωσία θα συνεχίσει και θα προχωρήσει κλπ. Εδώ δεν μπορεί να προχωρήσει να πάρει τη Ζαπορίζια ή να πάρει κάποιες άλλες περιοχές που τις θεωρείται είναι δικές. Έτσι λένε οι Ρώσοι. Είναι η Νοβαρούσια, λέει, της Μεγάλης Εκατερίνης. Εάν αυτό δεν είναι όμως το πραγματικό επιχείρημα, ποια είναι η αιτία για αυτή τη στάση? Η αιτία είναι ότι εμείς, η Ευρώπη, η Δύση, έχουμε χάσει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει αυτό. Έχει χαθεί ο πόλεμος, το έχει πει και ο Τραμπ. Και ο Τραμπ τι κάνει τώρα? Διαχειρίζεται την ήττα της Δύσης.
Διαχειρίζει την ήττα, ώστε η Αμερική να βγει κερδισμένη. Πώς θα βγει κερδισμένη? Παίρνοντας τις σπάνιες γέες από την Αμερική, για να δώσει τα 350 δισεκατομμύρια που έχει εξοδέψει η Αμερική, 500 θέλει μαζί και τόκους. Λοιπόν, και θα πει ότι εγώ έφερα την ειρήνη, άρα αυτό θα θεωρηθεί ότι είναι νίκη. Και είναι νίκη. Αν μας σταματήσει έναν πόλεμο, ο οποίος είναι φρικιαστικός, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δηλαδή, αυτά που μαθαίνουμε εδώ δεν έχουν σχέση με πραγματικότητα. Δηλαδή, λένε κάποιες αναλύσεις ότι οι Ουκρανοί μπορεί να έχουν 1 εκατομμύριο νεκρούς και οι Ρώσοι 400.000 νεκρούς. Είναι τρομακτικά τα νούμερα αυτά. Και βλέπεις λοιπόν εδώ αυτούς τους πολεμοχαρείς άκαπνος ηγέτες, λέει συνεχίζουμε τον πόλεμο. Και να θέσω εγώ το ερώτημα, όταν όλο το ΝΑΤΟ μαζί, Αμερική, Ευρώπη, 50 χώρες στηρίζανε την Ουκρανία επί 3 χρόνια και έχει αιτηθεί η Δύση, εσείς που είστε στρατιωτικοί νάνοι, διότι χωρίς το ΝΑΤΟ ή χωρίς την Αμερική, η Ευρώπη είναι στρατιωτική νάνη. Σας ανέφερα 2-3 νούμερα προηγουμένως να καταλάβετε. Δεν μιλάμε τη Γαλλία που έχει πυρηνικά όπλα. Δεν παίζουν στο παιχνίδι. Το πυρηνικό όπλο είναι όπλο αποτροπής. Δεν είναι όπλο χρήσης. Το έχεις για να μην σου επιτεθεί ο άλλος, να μην γίνει πόλεμος. Και εδώ βλέπουμε ακόμα και στον πόλεμο πάνε να στηρίζονται ορισμένοι, να συνεχιστεί, που ενδέχει και κινδύνους πυρηνικής έκρηξης. Άρα λοιπόν θέλουν να διαχειριστούν την ήττα τους, θέλουν να αναστήσουν την οικονομία τους μέσω των πολεμικών βιομηχανιών. Και θα σας πω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή η Rheinmetall, που είναι η μεγαλύτερη πολεμική βιομηχανία της Γερμανίας και μία από τις μεγαλύτερες στην Ευρώπη και στον κόσμο, έχει αγοράσει 5-6 εργοστάσια της Volkswagen και τα μετατρέπει σε εργοστάσια παραγωγής πυρομαχικών και οπλικών συστημάτων. Το ίδιο κάνουν λοιπόν και οι Γάλλοι και οι Ιταλοί και οι Βρετανοί. Δηλαδή πάνε να αναστήσουν τις οικονομίες που καταστράφηκε από αυτόν τον πόλεμο με το ακριβό φυσικό αέριο, διότι το ρώσικο μπορεί να ήταν φθηνό το φυσικό αέριο, αλλά ήταν δηλητηριώδες. Δεν έπρεπε να το χρησιμοποιήσουμε και το αφήσαμε στην άκρη. Λοιπόν, πάμε στο ακριβό. Λοιπόν, το LNG και ούτω καθεξής. Αυτό κατέστρεψε τις οικονομίες τους. Αν δείτε στη Γερμανία, πριν από 1 μήνα γύρισα από τη Γερμανία, δεν έβλεπα ζητιάνος πριν, τώρα βλέπω ζητιάνος. Δηλαδή η φτώχεια έχει ανέβει πολλά επίπεδα επάνω. Και κλείνουν εργοστάσια, έχω συγγενείς και μου τα λένε. Κλείνουν συνέχεια εργοστάσια στη Γερμανία. Άρα λοιπόν πάνε να διαχειριστούν την ήττα, προβάλλοντας το φόβητρο του πολέμου της κακιάς Ρωσίας, ενώ η Δύση είναι καλή. Ασχέτως αν πίσω από αυτόν τον πόλεμο είναι η Δύση, είναι η Βρετανία, όλα αυτά που κάνουν είναι η Βρετανία είναι από πίσω. Οι γνωστοί προβοκάτορες της ιστορίας. Λοιπόν, και προσπαθούν να ανορθώσουν τις οικονομίες. Γιατί? Για την πολιτική τους επιβίωση. Είναι πολύ απλό. Εδώ, και μου επιτρέψτε να πω και αυτό. Στη Γαλλία, για να καταλάβετε, τη Γαλλία δεν το περίμενα αυτό. Εγώ πραγματικά αγαπούσα τη Γαλλία, την αγαπώ τη Γαλλία, διότι η Γαλλία ήταν, ας το πούμε, η χώρα της δημοκρατίας, των ελευθεριών κλπ. Η Γαλλική Επανάσταση για μένα ήταν το σύμβολο, πιστεύαμε. Όταν βλέπεις τη Γαλλία, μια τέτοια φιλελεύθερη χώρα της διαφώτισης, λοιπόν, όταν βλέπεις τη Γαλλία να κάνει αυτό το πράγμα που έγινε με την Λεπέν, δεν τη στηρίζω τη Λεπέν, έτσι, δεν τη θέλω καθόλου. Αλλά δεν μπορείς να λες, δεν έφαγε λεφτά. Δεν ξέρω, διαβάζει την ιστορία. Τα έδωσε στους άλλους αντί να το δώσει στο κόμμα της μέσα. 5 χρόνια λέει να με βγεις πρόεδρος. Γιατί το κάνει αυτό? Δηλαδή, αυτά που έλεγε ο Βάλς στη Σύνοδο του Μονάχου για την άμυνα και για την ασφάλεια κλπ. Και τη δημοκρατία, δεν έχει τη δημοκρατία, τα είδαμε στην Ουκρανία, στη Ρουμανία με τον Γεωργέσκο που λέει από το TikTok επηρεαστήκανε, άρα φεύγεις από τις εκλογές. Τα είδαμε στη Γεωργία που πήγαν να τα επιβάλλουν πάλι έτσι. Δηλαδή και τα βλέπουμε στη Γαλλία. Τα είδαμε λοιπόν στην Ουγγαρία που θέλουν να φημώσουν τον Όρμπαν και σου λέει είσαι φασίστας, εσύ δεν πρέπει να έχεις λόγο. Φίτσο. Ναι, το Φίτσο το προσπαθήσαν να το δολοφονήσουν και μια και είπατε για το Φίτσο, για να καταλάβετε τι διαφθορά υπάρχει στην Ευρώπη. Ανέφερε ο Φίτσο σε μια συνέντευξη η οποία δημοσιεύεται στην ιστοσελίδα των BRICS από το γραφείο τύπου που λέει ότι στην Ευρώπη όταν ήμουν, λέει, με πλησίασε ο Ζελένσκι. Λοιπόν, τον είδατε πως κυκλοφορεί, λες και είναι ο βασιλιάς παντού. Όπου γάμος και χαρά και Βασίλειο πρώτη. Λοιπόν, πάει εκεί και του λέει 500 εκατομμύρια δολάρια, λέει, να με στηρίξει στο ΝΑΤΟ, λέει. Να μπω στο ΝΑΤΟ κλπ. Και λέει, τα λέει ο Φίτσο αυτά.
Σας στείλω το δημοσίευμα. Λοιπόν, και δίπλα μου ήταν και άλλοι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι δεν δίναν σημασία, κοιτάγανε αδιάφορα. Τι σημαίνει αυτό, κύριε Αργύρη? Αυτά τα χρήματα από πού προέρχονται, μας λέει ο κύριος Φίσο? Αυτά που είπε ο Τραμπ, που είπε εδώ στα πάλι πίσω, μάγκα, διότι είναι από το αμερικανικό λαό. Αυτά είναι από τα χρήματα, το έχουν γράψει οι Αμερικάνοι, όσα στραβά και να έχουν δημοκρατία. Λοιπόν, βλέπουμε τις αμερικανικές εφημερίδες, New York Times, η Washington Post, διάφορα περιοδικά, ιστοσελίδες πολύ αξιόπιστες, το Atlantic, The Hill κλπ. Τα έχουν πει. Ουσιαστικά ο Ζελένσκι πήγε να χρηματίσει ηγέτη ευρωπαϊκής χώρας για τη στήριξή του. Αυτό καταλαβαίνω. Αυτό. Πολύ καλά το καταλάβατε και το ακούσανε και άλλοι ηγέτες και δεν δώσαν σημασία. Τι μας λέει αυτό? Μήπως πήραν και άλλοι? Γιατί οι αμερικανικές εφημερίδες, New York Times κλπ. Λένε ότι ο Ζελένσκι έχει χρηματίσει και άλλους ηγέτες στην Ευρώπη. Να και μια άλλη εξήγηση πώς κάνουν έτσι υπέρ του πολέμου. Και μια και μου είπα υπέρ του πολέμου, επιτρέψτε μου να σας πω μια ρίση του Έρασμου ή του Εράσμου, που μιλούσε μόνο λατινικά αυτό στο 16ο αιώνα, Dulce bellum in expertis. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο πόλεμος είναι γλυκός στους άσχετους και στους απόλεμους και στους άκαπνους. Πάμε τώρα, γιατί πρέπει να το αναφέρουμε και αυτό, σε ένα άλλο μέτωπο, μονίμως καπνισμένο, το μέτωπο της Μέσης Ανατολής. Χωρίς να σας ρωτώ συγκεκριμένα για κάποια από τις εξελίξεις, γιατί συνεχώς δυστυχώς παράγει εξελίξεις αυτό το μέτωπο. Βλέπετε τώρα με την έλευση του Τραμπ να καταφέρνει όντως να το κλείσει αυτό το μέτωπο και με ποιον τρόπο και με ποια σύνορα, αν θέλετε? Έχετε απόλυτα δίκιο. Το έχουμε ξαναπεί, ας πούμε, ότι έλεγα ότι ο χάρτης της Μέσης Ανατολής επανασχεδιάζεται. Εκεί που θα δούμε αλλαγές συνόρων είναι σίγουρα στη Συρία. Έτσι. Να φαίνεται ενιαίο κράτος, αλλά δεν θα είναι ενιαίο κράτος. Θα είναι, ας πούμε, οι εθνότητες, όπως θέλετε πες το, αυτές που έχουν ήδη ξεχωρίσει. 5 είναι αυτές. Αλλά πριν πούμε εκεί όμως, επιτρέψτε μου να πω για το Ισραήλ. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή, που μετά το σπάσιμο της συμφωνίας εκεχηρίες που είχαν με τη Χαμάς, άρχισε πάλι τις επιχειρήσεις, γιατί η Χαμάς δεν απελευθέρωνε ομήρους. Λοιπόν, και συνεχίζεται. Τώρα βλέπω ότι απελευθερώνουν 5 ομήρους, λέει. Ελάτε, λέει, να σας απελευθερώσουν 5, να σταματήσει. Φαίνεται ότι η κατάσταση στη Μέση Ανατολή, σε αυτούς που το Ισραήλ είχε μέχρι τότε, τον άξονα της αντίστασης, να πούμε, φαίνεται ότι παίρνει ένα τέλος. Αλλά δεν τελειώνει ο πόλεμος. Εδώ τώρα έχουμε κάτι άλλο. Έχουμε ένα νέο μέτωπο μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας. Όταν λοιπόν η Τουρκία, που ήταν πίσω από αυτή την επανάσταση των τζιχαντιστών με το κουστούμι, λοιπόν, γιατί αυτή ήταν πίσω, είχε το κεντρικό ρόλο. Είδαμε και τον Γκολάνι και οι πρώτες του συναντήσεις ήταν με Φιντάν, Αυτοί πήγαν πρώτοι και λοιπά και τον μπήκε σε ένα λόφο εκεί στο λόφο του Χαλεπίου. Χαλέπι, η αρχαιοελληνική Βέρεια. Για να λέμε, είναι δεκάπολη στο Μεγάλο Αλεξάνδρο. Ελληνικότατα όλα αυτά. Πάση περιπτώσει. Δεν σας κάνει εντύπωση, ακόμα και σε εσάς που δεν είστε μαθημένοι με τα στρατιωτικά, να πέφτει μια ολόκληρη περιοχή πολύ μεγάλη? Είναι μεγάλη χώρα η Συρία, δεν είναι μικρή. Να πέρχονται 4-5 πόλεις από το Χαλέπι, να φτάνουν μέχρι τη Δαμασκό, Χαλέπι, Χόμς, Χάμα, Δαμασκός, να την παίρνουν μέσα σε 172 ώρες. Δεν έχουμε άλλο παράδειγμα στην ιστορία. Δηλαδή σε 11 μέρες. 11 μέρες αυτές τις πόλεις. Και άλλοι Ρώσοι πάνω έχουν 3 χρόνια και προσπαθούν να πάρουν μια κομμόπολη από εδώ, κάτι άλλο από εκεί. Τι έγινε? Χρηματίσανε τους πάντες. Από τους στρατιώτες, βασικά τους ηγέτες τους δώσανε λεφτά. Αυτό γιατί δεν είχε γίνει νωρίτερα? Γιατί σας έχουμε ακούσει να το αναφέρετε αυτό. Γιατί αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή κρίνανε ότι βρήκαν τους κατάλληλους ηγέτες κλπ. Ο Αλσάρα, η Αλ-Γκολάνι, ξέρετε, όλοι αυτοί οι Άραβες έχουν 2 ονόματα, το πολεμικό και το πραγματικό. Το πολεμικό ήταν Αλ-Γκολάνι. Ο παππούς μου από τον Γκολάνι, γι' αυτό πήρε το αυτό. Όχι Αλ-Τζολάνι, Αλ-Γκολάνι. Είναι τέλος πάντων, δεν έχει σημασία αυτό. Το Αλ-Σάρα είναι το κανονικό το όνομα. Ο οποίος ο άνθρωπος ήταν το νούμερο 2 της Αλ-Κάιντα, εν συνεχεία πήγε στη Συρία και έκανε την Αλ-Νούσρα και μετά η Αλ-Νούσρα έγινε Χαγιά Ταχρίμ Αλ-Σιάμ, η οποία τζιχαντιστές είναι αυτοί, δεν αλλάζουνε. Τι να πούμε, αλλάζουνε ο τζιχαντιστής. Εσείς θα αλλάξετε, ξέρω εγώ, ιδεολογία ή θρήσκευμα και θα γίνετε βουδίστρια για κάποιο λόγο άγνωστο? Λοιπόν,
Αυτός είναι ο Αλ Γκολάνι, ο οποίος, δεν ξέρω αν είδατε τώρα, έγινε πριν από μερικές ημέρες, σχηματίστηκε η νέα προσωρινή μεταβατική κυβέρνηση. Πόσο θα κάνουν να μεταβούν σε εκλογές? 4 χρόνια κι αν πάνε. Εδώ στα Παλαιστινιακά εδάφη έχουν να κάνουν εκλογές 18 χρόνια, 19. Το έχουν οι Άραβες αυτό. Δεν βιάζουν τόσο πολύ. Στην κυβέρνηση που κάνανε, πήγαν να κάνουν μια κυβέρνηση η οποία να είναι αντιπροσωπευτική των λαών και τάσεων θρησκειών στη Συρία. Μεταξύ αυτών είναι μια γυναίκα σε κυβέρνηση Ισλαμική, Αμερικάνα είναι αυτή, όμως κάτι μας λέει αυτό. Λοιπόν, η οποία είναι υπουργός εργασίας, ένας Κούρδος και ένας Δρούζος. Άρα λοιπόν, εκεί στη Συρία πάνε να κάνουν μια ομοιογενή κυβέρνηση, αλλά εγώ εκτιμώ ότι θα γίνει μια συνομοσπονδία, αν γίνει, τόσο χαλαράς μορφής που δεν θα έχει καμία αξία η κεντρική κυβέρνηση. Θα είναι στο βορρά οι Τούρκοι με τους πληρεξούσιους που θα έχει, η Τουρκία θα είναι εκεί, θα είναι ανατολικά του Εφράτη θα είναι οι Κούρδοι, στο κέντρο θα είναι η Χαγιά Ταχρίμ Αλ-Σιάμ με τον Γκολάνι, με τον Αλ-Σάρα, στην κοιλάδα των χριστιανών που είναι μεταξύ Λατάκιας και Ταρτούς θα είναι οι Αλεβίτες και οι χριστιανοί, όσοι απομείνουν, γιατί τους αποκεφαλίζουν εκεί και τους καίνε. Μάλιστα, τα γεγονότα θυμάστε πριν από 2-3 εβδομάδες που πήγαν στην περιοχή και σφάζανε. Δύο γυναίκες υπήρξαν μαρτυρικό θάνατο. Γυμνές περπατούν στον δρόμο και τις εκτελούσαν στον δρόμο. Λοιπόν, είδατε καμία αντίδραση από την πολιτισμένη Ευρώπη? Δυστυχώς ακούσαμε μόνο να έχουν κατέρωθεν ψυχραιμία. Ναι, έτσι είπε η κυρία εκεί της Εστονίας, ας πούμε, που είναι και υπουργός εξωτερικών. Λοιπόν, και στο νότιο τμήμα που είναι οι Δρούζοι, οι οποίοι λένε, αυτή θα είναι δηλαδή ο διαχωρισμός της Συρίας. Οι Δρούζοι λοιπόν θέλουν να πάνε με το Ισραήλ. Γιατί έχει το Ισραήλ 150.000 Δρούζους και 600 που είναι στη Συρία, θέλουν να δημιουργήσουν μια ενότητα και μάλιστα θέλουν να είναι υπό την ασπίδα, όχι το Αχιλλέα, του Ισραήλ. Έτσι θα πάει να εξελιχθεί. Το δε Ισραήλ και η γύρω περιοχή φαίνεται ότι θα τελειώσουν. Δεν θα τελειώσει το Ισραήλ με την Τουρκία, διότι αυτή τη στιγμή βομβαρδίζει βάσεις που θέλει η Τουρκία να βάλει αεροσκάφη, drones κλπ. Και στέλνει το μήνυμα, έχω ένα καταπληκτικό άρθρο εδώ από την Jerusalem Post που λέει ότι, μας περιλαμβάνει και εμάς μέσα, και λέει ότι ο πόλεμος με την Τουρκία φαίνεται να είναι αναπόφευκτος. Ο Σάι Γκάλ είναι ο δημοσιογράφος και αναλυτής και λέει για την Ελλάδα και για την Κύπρο, παίρνουν Ισραηλινά όπλα κλπ. Θα είναι ευκαιρία, λέει, όταν η Τουρκία θα είναι απασχολημένη από εμάς, λέει, και θα γίνεται μακελιό εκεί στην περιοχή, θα μπορεί η Κύπρος να γίνει ανεξάρτητη, να κάνει μια κίνηση κλπ. Τα λέει ο Ισραηλινός αυτά. Εμείς δεν διανοούμαστε. Τι μήνυμα δίνει σε εσάς αυτό, γιατί εμένα μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον το ότι. Συγγνώμη, να το πω αλλιώς. Είναι πολύ περίεργο στην πραγματικότητα να πιέζουν για τα ελληνικά συμφέροντα τόσο έντονα οι Ισραηλινοί που μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν και με τους Τούρκους μια χαρά. Τώρα ξαφνικά όμως. Τόσο καλά, από το 10 τα έχουν σπάσει. Αυτή τη στιγμή όμως το Ελλάδα-Κύπρος-Ισραήλ είναι κάτι που ακούμε μόνιμα, ειδικά το 3+1, όπου ένα είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Οπότε σε αυτή την συγκυρία, εμείς πώς πρέπει να πράξουμε, δηλαδή με συγκεκριμένα βήματα? Για μένα, κανονικά η θέση μας να είναι δίπλα από το Ισραήλ. Με τον προαιώνιο εχθρό μας θα είμαστε, δηλαδή είναι δυνατόν με το Ισραήλ. Γι' αυτό και έχουμε και πολύ καλές σχέσεις, έχουμε στρατηγική συμμαχία, αγοράζουμε οπλικά συστήματα, πρέπει να είμαστε με το Ισραήλ. Από εκεί και πέρα είναι ένα μήνυμα που πάνε να μας το δίνουν, αλλά εγώ εκτιμώ ότι δεν θα το εκτιμήσουν το πολιτικό προσωπικό της Ελλάδος. Η Ελλάδα προσπάθησε να κάνει το εξής, να συμβιβάσει τα ασυμβίβαστα. Από τη μια μεριά κατευνασμό και υποταγή θέλω εγώ στην Τουρκία και από την άλλη στρατηγική συμμαχία με το Ισραήλ. Δεν ταιριάζουν αυτά. Κάτι τέτοια είπε ο Νετανιάχου στον κύριο Πρωθυπουργό, λέει βρείτε πού θα είστε και τι θα κάνετε. Και ο Πρωθυπουργός κάτι το ζήτησε πως να βοηθήσουν την Ελλάδα. Ας μην πούμε παρακάτω σε αυτό, διότι έχει πολύ παραπολιτικό ρεπορτάζ αυτό που λέμε. Εκείνο όμως που είδα είναι ότι πήγε απροετοίμαστος. Του μιλάγανε η ΣΕΟ των κρατικών εταιριών που έχει τεράστια βιομηχανία το Ισραήλ και ήταν μόνος του Πρωθυπουργός με την Υφυπουργό Εξωτερικών. Τι δουλειά είχαν αυτοί, ξέρουν, δηλαδή δεν υπήρχε πολιτικό πρόσωπο. Δεν θα έπρεπε να είχε τεχνοκράτες δίπλα από το Υπουργείο Άμυνας κλπ. Να καταλάβουν τι τους λένε οι άλλοι. Σιγά, εγώ νομίζω ότι η κυρία Παπαδοπούλου
με όλο το σεβασμό το λέω αυτό, δεν μπορεί να ξεχωρίσει το πιστόλι από το τυφέκιο. Λοιπόν, άρα. Τι να κατά τι τους είπαν οι άλλοι, τι οπλικά συστήματα έχουν, δεν καταλάβανε. Έπρεπε να έχουν και δεν έχουν. Άρα πήγαμε απροετοίμαστοι. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι επειδή έχουμε καλές σχέσεις, θα μας εξηγήσουν τι μπορούμε να κάνουμε. Εδώ λοιπόν, γιατί γίνονται όλα αυτά. Το Ισραήλ τελειώνει τον άξονα της αντίστασης. Θα έχει το πρόβλημα με την Τουρκία. Εδώ θα παρέμβει και η Αμερική. Αυτό όλο γίνεται για τους νέους εμπορικούς δρόμους που δημιουργούνται και για κάποια project που τα έχουμε απορρίψει εμείς. Αν όχι για τα απορρίψει, είχαμε συμβάλει στο να μην υλοποιηθούν. Ποιο είναι αυτό? Το πρώτο είναι το EastMed, το οποίο από ό,τι φαίνεται αυτό τον αγωγό το βυθίσαμε εμείς με δική μας ευθύνη. Το δεύτερο ήταν το Eurasia Interconnector, τώρα λέγεται Great Sea Interconnector. Αλλάξαμε το όνομα. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή το ηλεκτρικό καλώδιο, για να καταλάβει ο κόσμος. Το οποίο πάλι εμείς έχουμε την ευθύνη. Γιατί έχουμε την ευθύνη? Μα εδώ κάναμε έρευνες που θα ποντιστεί το καλώδιο που το έχει εγκρίνει και η Σοβιετική Ένωση, Παναγία μου. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί ενδιαφέρει και την Ευρώπη, και ήρθαν οι Τούρκοι με 4 φρεγάτες, λέει, τι κάνετε παιδιά, μα ρωτήσετε εμάς. Στην ΑΟΣ την ελληνική, 6 μίλια έξω, λίγο έξω από τα 6 ναυτικά μίλια από την Κάσο. Έχουμε 2 περιστατικά, Κάσος 1, Κάσος 2. Δηλαδή, και ο Ιταλός που ήταν ο κυβερνήτης του καραβιού έπαιρνε ενημέρωνε τους Τούρκους. Δηλαδή, εμείς τον πληρώναμε, δικό μας ήταν το project και λένε οι Τούρκοι. Αυτό που ακούμε είναι πάντως ότι θα συνεχίσει το project, ότι δεν σταμάτησε. Μακάρι. Να κάνουμε το σταυρό μας και να πούμε να συνεχίσει. Μας είπαν ότι θα συνεχιστεί. Θα συνεχιστεί γιατί? Γιατί εδώ μάλλον μπαίνουν στη μέση και οι Αμερικάνοι. Φαίνεται και το Ισραήλ. Λοιπόν, όχι επειδή το θέλουμε εμείς ή επειδή είμαστε έτοιμοι να σπάσουμε και αυγά άμα χρειαστεί. Εγώ εκτιμώ ότι το πολιτικό προσωπικό της Ελλάδος, και μακάρι να κάνω λάθος, είναι αυτό που έλεγε ο Παναγιώτης ο Κονδύλης, ότι το πολιτικό προσωπικό, λέει, της Ελλάδος, ακόμα και στη λέξη πόλεμος, είναι ικανό να υποθυμήσει. Όχι να κάνει πόλεμο ή να κάνει κάτι άλλο. Λοιπόν, μακάρι να μην είναι έτσι. Θα το χαρώ, δηλαδή να δω την Ελλάδα να λέει όχι 4 φρεγάτες, 6 εμείς φρεγάτες εκεί. Και να ξέρετε ότι θα χτυπήσουμε. Δεν το κάνουμε αυτό μέχρι τώρα. Δεν το έχουμε κάνει. Ελπίζω να το κάνουμε στο μέλλον, γιατί είναι Αμερικάνοι. Και σας είπα, είδατε τους Τούρκους να αντιδράσουν όταν έρχεται η Σεύρον και παίρνει τα 2 οικόπεδα που είναι ανατολικά της Κρήτης, που από εκεί περνάει το τουρκολιβικό μνημόνιο? Τίποτα. Μιλιά. Απλώς οι εφημερίδες γράφανε διάφορα κλπ. Ας γράφουν εφημερίδες, αυτή είναι η δουλειά τους. Γιατί? Γιατί είναι Αμερικανοί. Δηλαδή η Τουρκία μέχρι τώρα, κυρία Αργύρη, χρησιμοποιούσε τη στρατιωτική ισχύ της για να επιβάλλει την πολιτική της. Έρχονται οι Αμερικάνοι που έχουν μεγαλύτερη ισχύ από τους Τούρκους και επιβάλλουν τη δική τους πολιτική εκεί. Η οποία την χάνει να είναι υπέρ των ελληνικών συμφερόντων. Ακριβώς. Συνεπώς, εσείς ποια προτείνετε να είναι τα βήματα, η στάση έμπρακτα της Ελλάδος? Το τρίτο, τον εμπορικό δρόμο είναι ο ΙΜΕΚ. Indian Middle East Corridor. Δηλαδή, ένας εμπορικός δρόμος που ξεκινάει από την Ινδία, που γίνεται πλέον κέντρο εφοδιασμού και μεταφοράς προϊόντων και στις 2 κατευθύνσεις, και από Ινδία στην Ευρώπη και από την Ευρώπη προς την Ινδία, για να διαμεραστούν στην Άπο Ανατολή, το οποίο περνάει από την Ινδία, πάει με καράβι στο Αμπού Ντάμπι και στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, από εκεί με τρένο πηγαίνει μέχρι τη Χάιφα, περνάει δηλαδή Εμιράτα, Σαουδική Αραβία, η Ορδανία, πάει στη Χάιφα. Και από εκεί με καράβια φορτώνονται και πάνε Πειραιά. Ο Μόντι, ο πρωθυπουργός της Ινδίας, έλεγε Πειραιάς. Μπορεί να είναι και Πάτρα. Ελλάδα έλεγε, πάση περιπτώσει. Και από εκεί υπήρχαν και σχέδια να πάει και προς το βορρά, προς Αλεξανδρούπολη και το καθεξής. Από εκεί σκέφτονται να κάνουν έναν δρόμο και highway, αλλά και σιδηρόδρομο, που να πηγαίνει να φτάνει πάνω μέχρι τις βαλτικές χώρες. Και βολεύει γεωγραφικά να πάνε εκεί. Έρχεται η Μελώνη που μερίστηκε χρήμα και λέει στην Ιταλία. Εκεί πάει λίγο έκεντρα για την Ευρώπη. Ή μπορεί να πάει και στην Ιταλία για την κεντρική Ευρώπη. Και έρχεται και ο Μακρόν, ο φίλος έτσι, που μας πρόδωσε, που δίνει τους μέτεωρ στην Τουρκία. Και λέει στη Μασσαλία. Μα το λένε άλλοι, δεν μας συμφέρει. Είναι πάρα πολύ έκεντρα. Άρα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε αυτό. Και αυτά λοιπόν οι εμπορικοί δρόμοι που σας ανέφερα προηγουμένως, λοιπόν, είναι που έχουν κάνει το εξής φαινόμενο. Έχουμε περίπου 1,5 χρόνο τώρα που γίνεται ο πόλεμος Ισραήλ και Χαμάς. Και Χεσμολάχ. Χεσμολάχ τελειώσανε. Δεν βλέπετε τίποτα. Για την τιμή των όπλων ρίχνουν κανένα βλήμα κλπ. Και μετά τις τρώνε, ας πούμε, το Ισραήλ. Είδατε κανένα αραβικό κράτος να αντιδράσει? Δεν σας κίνησε την περίεργη. Γιατί? Κανένα. Μα δεν είδα ούτε διαδηλώσεις στις χώρες να πάνε έξω για την τιμή των όπλων και να φωνάξουν, να ξέρουν, αντίον των Εβραίων. Όχι. Ξέρετε γιατί?
Γιατί και τα αραβικά κράτη τα βολεύει αυτή η κατάσταση. Δηλαδή αυτοί οι καινούργιοι δρόμοι τους συμφέρει και αυτούς, το εμπόριό τους κλπ. Ας πούμε. Άρα λοιπόν κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν. Παλαιότερα κάτι συνέβαινε στο Ισραήλ, ένας Παλαιστίνιος κάτι πάθαινε, λοιπόν έσπαγε τον ήχη του λέω εγώ και γινόταν διαδηλώσεις στα αραβικά κράτη. Τώρα τίποτε. Μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες νεκρούς, έτσι, Παλαιστίνιους. Δεν μιλάει κανένας. Μιλάει η Ευρώπη, η πονόψυχη Ευρώπη και δεν μιλάνε οι άλλοι που είναι της ίδιας αυτό, του ιδίου γένους, της ίδιας φυλής. Επειδή μιλήσαμε σήμερα πολύ για πόλεμο, για εμπόλεμες καταστάσεις και μας έχετε συνηθίσει και κάναμε και τον πρόλογο ότι θέλουμε την αισιοδοξία και τις λύσεις να φέρουμε στο προσκήνιο. Και με όλα αυτά που είπαμε σήμερα έχουμε διαμορφώσει όλοι μας λίγο πολύ μία εικόνα για το τι συμβαίνει στον κόσμο και πώς γίνεται. Αυτό που αναβιώνουμε κάθε χρόνο και που κάθε φορά που έρχεστε εδώ συζητάμε λίγο είναι το όραμα του Καποδίστρια. Πώς η Ελλάδα θα μπορούσε πολιτισμικά να παίξει το ρόλο του γεφυρωτή, του ειρηνευτή, τον ιερό τόπο που οραματιζόταν ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδας. Έτσι, με αυτό το χάος που επικρατεί γύρω μας, θα μπορούσε η Ελλάδα να παίξει σήμερα αυτό το ρόλο και αν ναι, με ποια βήματα θα μπορούσε να φτάσει εκεί πέρα? Πολύ καλό αυτό που λέτε. Μάλιστα, ο δάσκαλος μου Γιάννης ο Μάζης μιλάει για ένα πυρηνικό όπλο που έχει η Ελλάδα. Και είναι ο πολιτισμός. Έχει απόλυτα δίκιο ο Γιάννης ο Μάζης. Λοιπόν, εγώ θα σας πω κάτι. Σε μια συνομιλία μεταξύ του Μιτεράν και του Ανδρέα Παπανδρέου, λέει ο Μιτεράν στον Ανδρέα, του λέει, εγώ λέει, αν ήμουνα στην Ελλάδα, δεν θα έκανα τίποτα, λέει, τίποτα και για οτιδήποτε, αν δεν έβαζα μπροστά τον πολιτισμό, λέει. Έτσι θα προχωρούσα, λέει, σαν κυβερνήτης της Ελλάδος. Αυτό που λέει και ο Καποδίστριας. Λοιπόν, θα μπορούσε η Ελλάδα, και όχι μόνο αυτό, θα μπορούσε και λόγω του ότι είμαστε Ορθοδοξία, έτσι. Δεν θα έπρεπε να παρέμβουμε στη Συρία που σφάζουν τους χριστιανούς. Εγώ, επειδή καταγράφω τι γίνεται, πριν από τον πόλεμο ήταν 2,5 εκατομμύρια, 2.400 τόσοι οι χριστιανοί στη Συρία. Με το που έγινε ο πόλεμος, το 2011 κλπ., μέχρι τώρα, ξέρετε πώς έχουν μείνει? 400.000. Και αυτοί οι χριστιανοί εκεί και είναι ελληνοορθόδοξοι χριστιανοί. Και πολλοί από αυτούς έχουν ελληνική καταγωγή. Από τη Μικρά Ασία έχουν πάει στη Συρία, μας υποδεχτήκανε, από την Κρήτη φύγανε κλπ. Άρα είναι και ελληνικής καταγωγής. Πέραν το ότι όλη αυτή η περιοχή είναι η Δεκάπολη στο Μεγάλο Αλεξάνδρο, φτάνει μέχρι το Ισραήλ, σας είπα, Χαλέπη είναι η Βέρεια. Λοιπόν, η Δαμασκός είναι. Γερνάμε και δεν το θυμόμαστε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Η Λαοδίκαια, η Λαοδίκαια, ναι, η Λατάκια, ελληνικά ονόματα είναι όλα αυτά. Λοιπόν, θα μπορούσε η Ελλάδα να πρωταγωνιστήσει εκεί, να πάει, να συζητήσει, να απαιτήσει, στην Ευρώπη να το θέσει. Εδώ δεν είδα τίποτε. Να γίνουν, ξέρω εγώ, κάποια κομβόι, να τα στείλουμε εκεί, να στείλουμε βοήθεια και να πει η Ελλάδα, εγώ στέλνω τα αρματαγωγά μου και όσοι, ξέρω εγώ, χριστιανοί εκεί από την περιοχή της Λατάκιας, της Ταρσούς κλπ. Θέλουν να φύγουν, τους φιλοξενούν στην Ελλάδα. Θεωρείται μια εμπνευσμένη, ας πούμε, πολιτιστική πρόταση ή μια εμπνευσμένη καμπάνια του Υπουργείου Εξωτερικών θα μπορούσε να πετύχει όντως αυτά τα αποτελέσματα επικοινωνιακά? Άμα είμαστε, βεβαίως θα μπορούσε να πετύχει. Όπως επίσης και στο Λίβανο θα μπορούσε η παρουσία μας. Δηλαδή να παίξει ένα ρόλο ειρηνοποιού η Ελλάδα και όχι εμπριστή ή αυτή η οποία βάζει φυτίλια και βοηθάει να συνεχιστεί ο πόλεμος. Και μιλάω για την Ουκρανία, να την βοηθήσουμε σαν κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, η Ελλάδα, αφού το ΝΑΤΟ και οι σύμμαχοί μας θέλουν να βοηθήσουν την Ουκρανία, την οποία βέβαια υπάρχουν πολλά ερωτηματικά εδώ, γιατί τόσο μεγάλο ενδιαφέρον εδώ, μπήκαν στη Ιουγκοσλαβία, την διαλύσανε, την Κύπρο την πήρανε. Δηλαδή μόνο στην Ουκρανία υπάρχει αυτή η ευαισθησία. Επειδή εισέβαλε η Ρωσία στην Ουκρανία, γιατί εισέβαλε, να δούμε και τους λόγους. Το έχουμε πει άλλη φορά αυτό. Αλλά γιατί μόνο για την Ουκρανία τόσο μεγάλο ενδιαφέρον? Η Ελλάδα δεν θα έπρεπε να πει. Εμείς δεν στέλνουμε όπλα. Κυρία Αργύρη, θα σας πω τι είπε ο Ναφτάλι Μπένετ, πρωθυπουργός του Ισραήλ πριν από 2 χρόνια, το 2022, όταν άρχισε ο πόλεμος. Του ζήτησε ο Ζελένσκι χρήματα, όπλα, πυρομαχικά κλπ. Και λέει χρήματα να σου δώσω. Βοήθεια σε πρόσφυγες κλπ. Να έρθουν στο Ισραήλ. Έχουμε κάπου 700-800.000 Εβραίους Ουκρανούς. Ελάτε, λέει, εδώ κλπ. Αλλά όπλα δεν σου δίνουν. Γιατί? Του λέει είμαστε Εβραίοι κλπ. Σιγά τον Εβραίο τον Ζελένσκι, Χαζαροεβραίος είναι, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Ο Εβραίος original με τους Χαζαροεβραίους.
Άμα διαβάσουν αυτοί που μας ακούνε τώρα εδώ τι είναι οι Χαζαροεβραίοι, θα καταλάβουν τι εννοώ, ας πούμε. Λοιπόν, αφού τους μισούν οι Εβραίοι, οι κανονικοί. Λοιπόν, πηγή πολλών κακών. Του λέει, αν σου δώσω όπλα, λέει, συμμετέχω στη σύγκρουσή σας, λέει. Εγώ δεν θέλω να συμμετέχω στον πόλεμό σας, λέει, στη σύγκρουση. Θέλω να συμμετάσχω στην ειρηνευτική διαδικασία. Και έκανε μια προσπάθεια. Και δεν μπόρεσε να επιτύχει. Και έχουμε και άλλη μια προσπάθεια με τη συμφωνία της Κωνσταντινούπολεως τον Απρίλιο του 2022, που ήρθαν ο Τζόνσον, ο Μπόρις Τζόνσον, ο Βρετανός Πρωθυπουργός, και του είπε: δεν υπογράφεις τίποτε. Το είχα μονογράψει τέτοιο. Και τι θα γινόταν με αυτή τη συμφωνία? Ξέρετε τι θα γινόταν, κυρία Αργύρη? Έχω εδώ τη συμφωνία, αν θέλετε, δεν έχουμε χρόνο να τη διαβάσουμε. Είναι συγκεκριμένη και λέει, δηλαδή, θα αναγνωρίσουν αυτό που δεν είχαν αναγνωρίσει, τη συμφωνία του Μίνσκ 2, ότι το Ντονμπάς, δηλαδή το Ντονιέτσκ και Λοχάνσκ, θα είναι αυτόνομοι, υπαγόμενοι μέσα στο κράτος της Ουκρανίας, και ότι η Κριμαία, ξεχάστε, είναι ρωσική, ήταν και είναι ρωσική, διότι δόθηκε το 1954 από τον Χρουτσόφ για διοικητικούς λόγους. Δεν ήταν ποτέ ουκρανική. Λοιπόν, ενώ το μονογράψανε, μάλιστα προβλέπανε πόσα άρματα θα έχουν, πόσα αυτά, ήρθε ο Μπόρις Τζόνσον και λέει: είμαστε εμείς πίσω, λοιπόν, πολεμήστε και σας θα βοηθήσουμε εμείς. Και βγαίνουν μετά και κάποιοι ανόητοι Ευρωπαίοι ηγέτες, όπως είπε ο Πέπο Εσκομπάρ, ένα τσούρμο ανοήτων είναι οι ηγέτες της Ευρώπης, και λέει: θα πολεμήσουμε μέχρι τελευταίο Ουκρανού. Είναι φρικτό σύνθημα αυτό. Δηλαδή, να το λες, μόνο να το λες, ένας ηγέτης, ο Μπορέλ ήταν υπουργός εξωτερικών, ας πούμε, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και να λέει για το καλό της Ευρώπης θα πολεμήσουμε, λέει, θα πολεμήσουμε, προσέξτε. Σιγά μην πολεμάει κανένας από αυτούς. Μέχρι τελευταίο Ουκρανού. Θυσιάζουμε τον Ουκρανικό λαό για το καλό της Ευρώπης. Και τώρα έρχονται και μας λένε: θα συνεχίσουν οι Ρώσοι και θα κάνουν. Όχι. Τα σφάλματά τους, τα αμαρτήματά τους, αυτά παραπληρώσουν ο ευρωπαϊκός λαός. Θα το πληρώσουν με μείωση των συντάξεων, των μισθών κλπ. Επειδή αυτό σίγουρα κανείς δεν θα το ήθελε και ήδη αρχίζουν και αντιδρούν οι λαοί. Δεν είπε ευχάριστο, είπα δυσάρεστο, αλλά για τους Ευρωπαίους. Μια κουβέντα για να κλείσουμε ευχάριστα και να σας ευχαριστήσουμε. Μάλιστα. Θέλω να πιστεύω ότι αν λειτουργήσουν τα ενεργειακά αυτά project που σας ανέφερα προηγουμένως, η Ελλάδα θα καταστεί κόμβος. Αν αρχίσουν και οι έρευνες και οι γεωτρήσεις νοτίως της Κρήτης, η Ελλάδα θα αλλάξει επίπεδο. Θα γίνουμε καλύτεροι. Αν υλοποιήσουμε και το αμυντικό μας πρόγραμμα που ακούσαμε πριν από μερικές μέρες από τον κύριο Πρωθυπουργό και από τον κύριο Υπουργό Άμυνας, θα είμαστε μια χώρα ισχυρή, θα έχουμε άμυνα και ασφάλεια, και ενωμένοι όλοι οι Έλληνες μπορούμε να πάμε πολύ πολύ καλύτερα. Για την Ευρώπη έχω δυσάρεστες αντιλήψεις, μακάρι να πάνε καλά, αλλά βλέπω ότι αυτή τη στιγμή αυτή η νάρκηση πολεμοκάπηλοι ηγέτες που έχουν, και θα έλεγα, θα χρησιμοποιούσα και την έκφραση του Εσκομπάρ, ανόητοι ηγέτες, όπως λέει η κυρία Κάγια Κάλλας, που λέει ο νερό της ζωής μου, λέει να διαμιλήσω την Ρωσία. Ποια? Η Εστονία. Η Εστονία των 2 εκατομμυρίων ανθρώπων θα διαμιλήσει τη μεγαλύτερη χώρα του κόσμου, του πλανήτη. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι με αυτές τις ηγεσίες και με τον Τραμπ να λέει ότι δεν ενδιαφέρομαι για τον ΝΑΤΟ, γιατί το κάνει αυτό ο Τραμπ, θέλει να πάει στην Άπο Ανατολή. Γεωπολιτικά σκέφτεται σωστά. Η Κίνα είναι ο εχθρός της Αμερικής. Λοιπόν, εγκαταλείπει την Ευρώπη, λέει: μας εγκαταλευτήκατε, είχατε τους Αμερικανούς και το Αμερικανικό στρατό και σας υποστηρίζαμε. Βρέστε τώρα μόνοι σας. Γι' αυτό τρέχουνε. Ελπίζω να μην επαληθευτεί το Foreign Affairs που λέει ότι και η Ευρώπη και το ΝΑΤΟ είναι στην εντατική και μάλλον δεν βλέπω να έχουν αίσιο τέλος. Μακάρι να μην επαληθευτεί αυτό και να έχουμε και να μιλάμε την Ευρώπη αυτή που οι οραματιστές, που η Ευρώπη δηλαδή της αλληλεγγύης, της αδελφοσύνης, μακάρι να επανέλθει πάλι. Γιατί αυτή η Ευρώπη δεν είναι Ευρώπη της αλληλεγγύης και της αδελφοσύνης των λαών. Παρότι δεν είναι πάντοτε αισιόδοξα, ευχαριστούμε γιατί είναι πολύ διαφωτιστικά αυτά που μας λέτε κάθε φορά. Σας ευχαριστώ. Τι να πούμε κάτι αισιόδοξο, να σας πω κάτι αισιόδοξο. Ο Ολυμπιακός θα πάρει το πρωτάθλημα και το κύπελλο. Αυτό θα χαροποιήσει σίγουρα πολύ κόσμο. Έτσι. Κύριε Βαλτζό, ευχαριστούμε πραγματικά που ήσασταν εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να γίνετε συνδρομητές και αφήνοντας το σχόλιο σας και μοιραζόμενο το περιεχόμενό μας. Ευχαριστούμε και πάλι, να είστε καλά.